Πώς να μην τρως ban στο Instagram αν τρέχεις AIOFM ή OnlyFans. Τι έχει γίνει με το Instagram? Εδώ και 6 με 7 μήνες το Instagram έχει δυσκολέψει λίγο παραπάνω, γιατί έχουν κάνει κάποια new updates μέσα, τα οποία έχουν βάλει AI detectors ώστε να σε κάνουν track αν είσαι real model or fake model or using bots και τρως integrity όλη την ώρα για ban. Πώς μπορούμε να το αποφύγουμε αυτό? Εννοείται πως δεν αποφεύγεται 100%, αλλά μπορείς με ένα βαθμό 85 με 90% να το αποφύγεις. Τι κάνω εγώ και το agency μου, ώστε εσύ να προλάβεις αυτά τα bans, τα integrity bans και γενικά ό,τι άλλοδήποτε bans γίνεται. Αρχικά, πώς σετάρεις το κινητό σου? Έχει πάρα πολύ μεγάλη σημασία. Άμα σετάρεις το κινητό σου με Wi-Fi, να ξέρεις θα φας IP ban. Όλη την ώρα θα τρως ban. Οπότε, θα αγοράσεις ένα καινούριο κινητό, το οποίο θα έχεις ένα καινούριο iCloud μέσα, που δεν έχει χρησιμοποιηθεί, είναι fresh και τα σχετικά. Θα κάνεις το setup του κινητού σου κανονικά, αλλά πρόσεχε. Δεν θα το βάλεις ποτέ, μα ποτέ, σε Wi-Fi σπιτιού, ξενοδοχείου, οποιοδήποτε public Wi-Fi. Πρέπει το κινητό μέσα να έχει ή κάρτα SIM ή SIM, και θα σας εξηγήσω το λόγο γιατί και πώς. Από τη στιγμή που έχουμε σετάρει το κινητό μας και έχει μέσα το iCloud, προσέχτε κιόλας πώς θα κατεβάσετε το Instagram. Οπότε, άμα το κινητό σας έχει μέσα SIM card, σημαίνει ότι έχει unique IP. Τη στιγμή που έχει unique IP, δεν τρως εύκολα ban, επειδή δεν συνδέονται κι άλλες συσκευές γύρω σου, οι οποίες θα έχουν την ίδια IP και θα μπαίνετε στο ίδιο Instagram. Οπότε, αν έχετε ένα κινητό, καλό θα ήταν να βάζετε max 2 Instagram accounts. Όχι 3, όχι 4, όχι 5, όχι 6. Και από τη στιγμή που αν φας πάνω από 3-4 φορές ban στο ίδιο κινητό, καλό θα ήταν να ξανακάνεις ξανά το σετάρισμα του κινητού. Να το κάνεις full reset, ξανά καινούριο iCloud, καινούρια SIM cards μέσα με απεριόριστα data. Γιατί σας το διευκρινίζω τόσο πολύ, ώστε το κινητό να έχει δικιά του SIM card. Άμα το βάλεις στο Wi-Fi του σπιτιού σου, πόσα κινητά συνδέονται ακόμα? Συνδέεται το δικό σου, των γονιών σου, των φίλων σου και τα σχετικά. Οπότε, επειδή είναι στην ίδια IP, συνδέονται όλα τα Instagram μαζί και τρως ban. Τώρα θα μου πεις, Νίκο, πώς γίνεται να μην έχει φάει ban το προσωπικό μου και τα σχετικά? Εμένα μου έχει φάει πάρα πολλές φορές ban το προσωπικό μου για αυτό το λόγο και έχω χρειαστεί να κάνω self-verification ώστε να το ξαναεπαναφέρω. Αν δεν είσαι πολύ active στα social, δεν θα φας ban, επειδή δεν είσαι τόσο suspicious. Άμα είσαι active στα social, όπως ένα AI model ή ένα OFM model, είναι πάρα πολύ λογικό να φας ban. Επειδή πας viral με τη μία, το Instagram το κάνει detect, οπότε μπαίνεις απευθείας στο μάτι και το AI σε κάνει ban από μόνο του, χωρίς καν να σε προειδοποιήσει. Και οι περισσότερες φορές που τρως ban είναι ο λόγος integrity ban. Όπως σας είπα, να σετάρετε το κινητό με eSIM ή κανονική SIM, full data, set από την αρχή και προχωράμε. Μετά, αφού ανοίξουμε το Instagram, πριν το κατεβάσουμε, δεν θα βάλετε ούτε VPN, ούτε proxy, ούτε τίποτα από όλα αυτά. Κανονικά, είτε τρέχεις Ελλάδα, είτε τρέχεις Αμερική, δεν έχει σημασία. Σημασία έχει το content. Από τη στιγμή που έχεις το content, σε προσδιορίζει εκεί πέρα που θέλεις να πας. Αν έχεις ελληνικό content, θα πας Ελλάδα. Αν έχεις US content, θα πας US. Αλλά αυτό είναι άλλο κομμάτι. Εγώ μιλάω για το setup του κινητού και για να μην τρως ban στο Instagram. Από τη στιγμή που δεν χρησιμοποιείς ούτε proxy, ούτε VPN και έχεις τη SIM card σου μέσα και η κάθε συσκευή έχει 2 Instagram maximum, είσαι ready to go. Κατεβάζεις το Instagram απευθείας. Έχεις δύο επιλογές. Sign up with email, sign up with phone number. Εγώ έχω παρατηρήσει ότι το καλύτερο είναι να έχεις το text verify ή από SMS pool, να ανοίγεις πρώτα το Instagram με text verify, να σου έρχεται SMS, γιατί τώρα τελευταία δεν έρχεται SMS κανονικά, οπότε πρέπει να ανοίξεις WhatsApp με text verify και μετά να βάλεις τον αριθμό εκεί πέρα,
και από εκεί και πέρα ανοίγεις ένα new Instagram και θα σου έρθει ο αριθμός στο WhatsApp, ξεκινάς, κάνεις την προεργασία, ανοίγεις το Instagram, το αφήνεις για 24 ώρες να γίνει warm-up και μετά ξεκινάς και κάνεις όλη τη διαδικασία, να κάνεις optimize το account σου και να αρχίσεις να ποστάρεις σε 3 με 4 ημέρες. Τώρα, άμα έχεις 2 Instagram accounts, πρόσεξε με καλά, άκουμε. Θα κάνεις log out από το Instagram, το κανονικό που έχεις, θα βάλεις το κινητό σε airplane mode και από τη στιγμή που το βγάζεις από το airplane mode, μετά από 1-2 λεπτά, η IP σου έχει αλλάξει. Μπορείς να το τσεκάρεις κιόλας στο What's My IP, μπορείς να το τσεκάρεις, να μπεις μέσα και να δεις ότι άλλαξε η IP μου. Οπότε μετά είσαι ready να μπεις στο new account. Από τη στιγμή που μπαίνεις στο new account με άλλη IP, είσαι έτοιμος είτε να αποστάρεις είτε να κάνεις το warm-up σου και δεν θα φας ban. Τώρα ωστόσο, άμα τρως ban και είναι το integrity, υπάρχει ένα 50% ότι μπορεί να το πάρεις πίσω. Πώς μπορείς να το πάρεις πίσω? Μπαίνεις μέσα στο account και σου βγάζει να κάνεις appeal. Εσύ θα κάνεις κανονικά appeal με το πρόσωπό σου. Είτε είναι off model είτε είναι AI model, δεν έχει σημασία. Υπάρχει ένα ποσοστό επιτυχίας 70 με 80% που εγώ το έχω πάρει το account πίσω. Μπορεί να φας και ban, αλλά άμα έχεις φάει για integrity, κάπως έτσι το παίρνεις το account πίσω και από τη στιγμή που πέτυχε σε μένα μπορεί να πετύχει και σε σένα. Μετά από αυτό πρέπει να προσέχεις λίγο το funneling του account. Δηλαδή από τη στιγμή που έχεις φτιάξει το Instagram account, δεν έχεις φάει ban, κάνεις το process ώστε να ανεβάζεις post, να ανεβάζεις reels και τα σχετικά. Όταν ένα account πάει viral 20 με 30.000 προβολές σε ένα βίντεο, κάποιοι βιάζονται και το κάνουν funnel απευθείας. Εγώ αφήνω 3 με 4 post να πάνε viral και από τη στιγμή που πάνε 3 με 4 post viral, βάζω το link στο highlight και έχω CTA πάνω στο bio του μοντέλου μου και απευθείας φέρνω το traffic από το bio στο highlight και από το highlight είτε στο FanView είτε στο OnlyFans. Από τη στιγμή που αφήνω το account να πάρει λίγο μπρος μόνο του, να μην το κάνουν detect, μετά βάζω το link. Ποτέ μα ποτέ δεν βιάζομαι να βάλω το link. Κάποιοι αφήνουν το Instagram account να πάει και 5.000 followers για να είναι πιο safe. Και αυτό γίνεται. Αλλά γενικά να προσέχετε και περισσότερο στο content που ανεβάζετε να μην έχει synth ID από πίσω, C2PA, γιατί το Instagram έχει γίνει πάρα πολύ restrict με αυτά τα πράγματα και τρως πάρα πολύ εύκολα ban. Οπότε, αν θες να μ' ακούσεις, αυτό έχω να σου πω, πρόσεχε την IP σου, SIM card, 3-4 φορές ban, απευθείας αλλαγή και reset το phone, ώστε να φτιάξει ένα καινούριο iCloud ώστε να ξεκινήσει από το 0. Αν φας πάνω από 3 φορές reset το κινητό, πας για καινούριο phone. Αγόρασε καινούριο phone, πέταξέ το. Instagram setup. Έχω δώσει μέσα στο Telegram channel μου ένα free οδηγό για το πώς να ανοίξεις το Instagram account σου. Έχω κιόλας το phone setup, οπότε πρόλαβε τις καταστάσεις να μην τρως άλλα ban στο Instagram, ώστε να σκυλάρεις το model σου στο 100%. Όχι μόνο με ένα, όχι μόνο με δύο, αλλά με 15 Instagrams.